Εμφανίστηκε ο Άγιος Εφραίμ και το δωμάτιο γέμισε ευωδία. Ένα από τα αναρρύθμιτα θαύματα του Αγίου Μεγαλομάρτυρου Εφραίμ. Κοντεύουν περίπου 600 χρόνια από τότε που αγαρινοί πειρατές, εισβάλλοντας στο μοναστήρι των Ομόμων στο λόφο της Νέας Μάκρης, παλούκωσαν με αναμένο δαυλό στην κοιλιά τον Άγιο Εφραίμ, ηγούμενο τότε στο ομώνυμο μοναστήρι. Έκτοτε, 6 αιώνες μετά, τα θαύματα του Αγίου Εφραίμ δεν έχουν τέλος για τους πιστούς. Ποιος ήταν όμως ο Άγιος Εφραίμ που βρίσκεται στις καρδιές των πιστών που περιγράφουν με πίστη τα θαύματα που δέχτηκαν από τον νεοφανή αυτόν Άγιο? Ας ξεκινήσουμε από τους σύγχρονους καιρούς για να πάμε προς τα πίσω στη ζωή του θαυματουργού Αγίου. Η μονή του Αγίου Εφραίμ στη Νέα Μάκρη είναι ένα από τα παλαιότερα μοναστήρια. Στα χρόνια της τουρκοκρατίας έγιναν μεγάλες και βάρβαρες σφαγές, όπου ξεκληρίστηκε το μοναστήρι. Το 1945 μετά Χριστόν, η μοναχή Μακαρία πήγε στα ερείπια της αρχαίας μονής του Ευαγγελισμού, που ονομαζόταν Σταυροπηγιακή, του όρου Σαμωμών στο Πεντελικό. Εκεί διαμόρφωσε ένα μικρό κελί και άρχισε να καθαρίζει τα ερείπια του παλαιού ναού για να τον ανακατασκευάσει. Συχνά διαλογιζόταν ότι σε εκείνα τα χώματα είχαν ζήσει μοναχοί και προσευχόταν να γνωρίσει ή να της φανερωθεί κάποιος από αυτούς. Μία φωνή, αρχικά σιγανή, αλλά που δυνάμωνε στην ψυχή της έλεγε «Σκάψε και θα βρεις αυτό που επιθυμείς», μέχρι τη στιγμή που της είχε φανερωθεί ένα σημείο στο προαύλιο του μοναστηριού. Έτσι στις 3 Ιανουαρίου του 1950 μετά Χριστόν ανέθεσε σε ένα εργάτη το σκάψιμο του σημείου που της υποδείκνει η ίδια η ψυχή της. Αν και ο εργάτης ήταν αρχικά αρνητικός και δεν ήθελε να σκάψει εκεί, τελικά μετά από εκκλήσεις και προσευχές πίστηκε και ξεκίνησε. Το σημείο είχε ένα μισογκρεμισμένο τζάκι, τοίχο και πράγματα που καταδείκνυαν ότι εκεί κάποτε υπήρχε κελί μοναχού. Το πρώτο έβριμα ήταν ένα κεφάλι και ο χώρος ανέδιε μια ευωδία. Γονάτισα με ευλάβεια και ασπάστηκα το σκήνομα του Αγίου και αισθάνθηκα βαθιά την έκταση του μαρτυρίου του. Η ψυχή μου γέμισε από αγαλίαση. Απέκτησα μεγάλο θησαυρό και παίρνοντας το χώμα με προσοχή έβλεπα την αρμονία του σκηνώματός του, που αν και τόσους αιώνες μέσα στη γη δεν είχε αλλοιωθεί, έγραψε τότε η ηγουμένη Μακαρία, η οποία έβγαλε όλο το σκήνομα και το τοποθέτησε σε θηρίδα πάνω από τον τάφο. Το βράδυ, διαβάζοντας τον εσπερινό ηγουμένη, άκουσε βήματα. Ο ήχος ερχόταν από τον τάφο, αντιχώντας έως την πόρτα της εκκλησίας. Εκεί πρώτο αντίκρισε τον Άγιο Εφραίμ, ψηλός, με μάτια μικρά στρογγυλά, με μακριά μαύρα γένια που έφταναν στο λαιμό, ντυμένος με μοναχική αμφίεση. Στο ένα χέρι είχε μία φλόγα και με το άλλο ευλογούσε. Ζήτησε να τον βγάλουν από αυτή τη θηρίδα. Την επόμενη κιόλας μέρα η ηγουμένη καθάρισε τα ουστά και τα τοποθέτησε μια θηρίδα στο ιερό του ναού. Το ίδιο βράδυ ο Άγιος φανερώθηκε στον ύπνο της, την ευχαρίστησε και της φανέρωσε το όνομά του, Εφραίμ. Το λείψανο του Αγίου Εφραίμ φυλάσσεται εκεί από τότε και καθημερινά εκατοντάδες πιστών το επισκέπτονται, ζητώντας από τον Άγιο την ευλογία και τη βοήθειά του. Ο Άγιος Εφραίμ, κατά κόσμο Κωνσταντίνος Μόρφης, γεννήθηκε στα Τρίκαλα στις 14 Σεπτεμβρίου του 1384, κοντά στο Λιθαίο ποταμό. Έμεινε ορφανός από πατέρα σε μικρή ηλικία, μαζί με τα άλλα 7 αδέλφια του. Τη δε φροντίδα τους ανέλαβε η μητέρα του. Σε ηλικία 14 ετών, για να αποφύγει τον εξισλαμισμό και τα γενιτσαρικά σώματα, εισήλθε στη Σταυροπηγιακή Ιερά Μονή του Ευαγγελισμού της Πυραγίας Θεοτόκου, του όρου στον άμμο Μονατικής. Ακολούθησε με ζήλο τον Χριστό και διέπρεψε. Το 1416 μετά Χριστόν, οι Τούρκοι εισέβαλαν και λαιλάτισαν την Αττική και ανάγκασαν τον Δούκα των Αθηνών να δηλώσει υποταγή στο Σουλτάνο. Το 1424, οι Τούρκοι εισέβαλαν βία στη μονή του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου και έσφαξαν όλους τους πατέρες της μονής. Ο Άγιος απουσίαζε στη σπηλιά του πάνω στο βουνό για προσευχή και μόλις επέστρεψε, αντίκρισε έντρομο στα πτώματα των πατέρων. Τον επόμενο χρόνο στις 14 Σεπτεμβρίου του 1425 επανήλθαν οι βάρβαροι και βρήκαν τον Άγιο. Τον συνέλαβαν και άρχισαν τα μαρτύρια του, που τέλειωσαν στις 5 Μαΐου του 1426. Τον κρέμασαν ανάποδα σε ένα δέντρο, το οποίο σώζεται ακόμα. Τον κάρφωσαν στα πόδια και το κεφάλι και τέλος διαπέρασαν με αναμένο ξύλο το σώμα του. Ο Άγιος Εφραίμ εορτάζει 2 φορές το χρόνο. Στις 3 Ιανουαρίου η έβρεση των τιμίων λειψάνων του και στις 5 Μαΐου το μαρτυρικό του τέλος. Στα Τρίκαλα πανηγυρίζεται από τον Ιερό Ναό Αγίου Στεφάνου, απέναντι του οποίου, κατά παράδοση, υπήρχε το πατρικό του σπίτι. Το 2011 μετά Χριστόν, το Οικουμενικό Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης κατέταξε τον Όσιο Εφραίμ στο επίσημο Ορθόδοξο Εορτολόγιο. Η εικόνα του Αγίου Εφραίμ συγκαταλέγεται στις πιο αξιόλογες βυζαντινές εικόνες της Ορθοδοξίας.